ζητάς να σου πω μια ιστορία με αρχή, μέση και τέλος. Αρχή γίνεται κάθε στιγμή και το τέλος δεν χωράει στην οθόνη που βλέπεις. Κι, νι, μα, το, γρα, φως. Στα ελληνικά η λέξη κινηματογράφος είναι πολύ μεγάλη. Σαν τη λέξη σιδηρόδρομος. Πιο μεγάλη. Σαν τη λέξη φτούσκουλκο μυρμηγκότρυπα. Τι κάνετε εδώ? Ψάχνω εικόνες για μια ταινία. Τι ψάχνετε? Δεν ψάχνω, βρίσκω. Θέλω να πω, ψάχνω να βρω εικόνες. Τι ψάχνετε να βρείτε? Εικόνες? Εδώ είναι οι διάφοροι φακοί, από 25 μέχρι 100. Μπορεί κανείς να φέρει κοντά τα πρόσωπα και τα αντικείμενα ή να τα απομακρύνει. Εδώ τα διάφορα φορμά. 1,33. Δυστυχώς κανένας κινηματογράφος δεν προβάλλει πια 1,33. Η πανοραμική οθόνη έχει επικρατήσει. Κάπου μεταξύ 1,66 και 1,80. Εκεί η οθόνη CinemaScope. Δυστυχώς και αυτή τείνει να εκλείψει γιατί δεν περνάει στην τηλεόραση. Έχετε δει ποτέ ταινία CinemaScope στην τηλεόραση? Μια καταστροφή. Μας δείχνουν το μισό φιλμ στη μισή τηλεόραση.
Κινηματογράφος. Σαν να εχμαλωτίζεις εικόνες. Σαν να τις βάζεις φυλακή. Δεν είναι τόσο απλό. Οι εικόνες δεν παραδίνονται ποτέ εντελώς. Τότε είναι χαμένος κόπος. Μια αισχρή συνθηκολόγηση. Έπρεπε να δώσω ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Ένας θάνατος από φυσικό θάνατο μου φαίνεται ακόμα πιο παράλογος. Η ταινία αρχίζει με ένα τηλεφώνημα. Με ένα τηλεφώνημα. Με ένα τηλεφώνημα χωρισμού. Ένας άντρας και μια γυναίκα χωρίζουν ύστερα από 10 χρόνια γάμου. Συμβαίνει σχεδόν καθημερινά. Αλλά μπορεί να είναι τόσο συγκλονιστικό όσο μια ιστορία με κλέφτες και αστυνόμους που συμβαίνει κάθε 10 χρόνια. Η σκέψη είσαι βυθισμένη άνασα και η παρουσία μου σε ετάραξε. Ουδόλως, χαίρε, βασιλεύ. Χαρά αν είναι δυνατόν να προξενήσει το συνοφριωμένο μέτωπο της συζύγου μου. Ναι. Εγώ είμαι. Σε πήρα να δω τι κάνεις. Ανδρέα. Πού είσαι? Είμαι κλεισμένος μέσα σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο. Δίπλα μου περνούν αυτοκίνητα με ηλικιώδη ταχύτητα. Μετά είναι εξοχή. Μετά κάτι λόφι. Ένας μεγάλος ουρανός. Ένας περίεργος τύπος που περιμένει να τηλεφωνήσει. Όλα είναι ψεύτικα, σαν μια φωτογραφία Polaroid. Άννα. Δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα πραγματικά. Τα κατέστρεψες όλα. Σε μισό. 10 χρόνια ζούσα με ψέματα. Όλα ήτανε ψέματα. Είμαι δυστυχισμένη, Ανδρέα. Μην κλαις, γιατί εγώ.
Δεν κλαίω. Αφού κλαις. Και τι θες να κάνω? Εκείνο που θέλω είναι να μην είσαι δυστυχισμένη. Δεν θέλω να είσαι δυστυχισμένη εξαιτίας μου. Δεν μπορώ να το υποφέρω αυτό. Είσαι ένας εγωιστής. Το μόνο που σε νοιάζει είναι να μην υποφέρεις εσύ. Αν μου κάνει καλό να είμαι δυστυχισμένη, θα είμαι δυστυχισμένη. Δεν βλέπω γιατί πρέπει να γελάω για να μην υποφέρεις. Δεν σου είπα να γελάς. Σου είπα να μην είσαι δυστυχισμένη. Και αν ήμουν εγωιστής, δεν θα σε έπαιρνα στο τηλέφωνο τώρα. Δεν θέλω να με λυπούνται. Και να μην με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Και άμα θέλεις το κλείνω κιόλας. Όχι, μην κλείνεις, Άννα. Άννα, μίλα μου, είσαι εκεί. Άννα. Άννα. Με συγχωρείτε κύριε, τι ώρα σκοπεύετε να τελειώσετε? Τι ώρα έχετε τώρα? 7 παρά 20. Στις 7 ακριβώς. Καλώς, γιατί πρέπει να τηλεφωνήσω στην αίρεση. Χτες το βράδυ ήταν όνειρο. Είδα πως πηγαίναμε ταξίδι με το αυτοκίνητο. Έκανε λιακάδα από αυτές που σ' αρέσουν. Μετά σταματήσαμε για καφέ. Μετά σταματήσαμε για εφημερίδες. Μετά σταματήσαμε και φάγαμε στη θάλασσα. Ήμουνα πολύ ευτυχισμένη. Περνούσαμε ωραία μαζί, Ανδρέα, και μην το καταλαβαίναμε. Αυτά ακριβώς, πρέπει να σε αφήσω. Ηρεμήστε. Μην κλαις, Τον αγαπώ. Δεν θέλω να τον χάσω, τον αγαπάω. Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Ηρεμήστε, θα σας πάω σπίτι σας. Ηρεμήστε. Κτίνος! Κτίνος! Κτίνος, σε μισώ! Σε μισώ, σε μισώ, σε μισώ, σε μισώ! Τι θέλεις εσύ? Ποιος είναι αυτό? Τι θέλεις ρε με τη γυναίκα μου? Σε μισώ, σε μισώ, Τι θέλεις με τη γυναίκα μου? Τι σε νοιάζει? Το αυτοκίνητο! Σταματήστε, σταματήστε. Τι θέλεις με τη γυναίκα μου? Σε μισώ! Το αυτοκίνητο ρε παιδάκι! Μια ταινία περιπέτειας και πάθους. Γιατί όχι? Όχι. Τότε. Ας σκεφτούμε κάτι. Εικόνες. Όμως ποιο είναι το σενάριο? Το τραπέζι είναι έτοιμο.
Τι σκέφτεσαι? Τίποτα. Δεν είναι αλήθεια? Τι δεν είναι αλήθεια? Δεν είναι αλήθεια ότι δεν σκέφτεσαι τίποτα. Κάτι σκέφτεσαι. Δεν είναι υποχρεωτικό κάθε φορά που δεν κάνω τίποτα να σκέφτομαι κάτι. Αν έκανα κάτι θα με ρωτούσες τι σκέφτομαι ή θα με ρωτούσες τι κάνω? Θα σε ρωτούσα τι κάνεις. Θα μπορούσα όμως να κάνω κάτι και παράλληλα να σκέφτομαι. Γιατί θα με ρωτούσες τι κάνω και δεν θα με ρωτούσες τι σκέφτομαι? Δεν ξέρω. Αλήθεια. Όπως όταν συναντάμε έναν γνωστό μας στον δρόμο. Του λέμε χαίρετε, τι κάνετε? Είναι ηλίθιο. Γιατί είναι ηλίθιο? Γιατί είναι φανερό ότι δεν κάνει τίποτα. Το σωστό θα ήταν να του λέγαμε χαίρετε, τι σκέφτεστε? Έχεις δίκιο. Σκέφτομαι να πάω να φάω. Σκέφτομαι να πάω σινεμά. Ένα λεπτό να σκεφτώ. Σκέφτομαι. Σκέφτομαι ένα σενάριο. Σκέφτομαι πως είναι θαυμάσιο πράγμα η σκέψη. Αλλά ακόμα πιο θαυμάσια είναι η περιπέτεια. Αύριο θα λέω στις φίλες μου πως είχα μια περιπέτεια με έναν τύπο με γαμψή μύτη σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου. Σου το πει έτσι αγαπώ? Έχω πολύ ώρα να τα ακούσω. Θαυμάσιο πράγμα η σκέψη, αλλά ακόμα πιο θαυμάσια είναι η Περιπέτεια. Ο φίλος μου ο Πλάτων. Η αδερφή μου η Άννα. Χάρηκα. Περαστικοί είμαστε. Περάστε. Ο Πλάτων είναι μουσικός. Δεν το πιστεύετε? Γιατί να μην το πιστεύω? Ξέρω εγώ.
περάσεις όλη σου τη ζωή κλαίγοντας. Είσαι ο καλός μου αδερφός. Με συγχωρείς. Είμαι απελπισμένη, Άγγελε. Ο Άγγελος θα έρθει να σε δει την Τετάρτη. Έχει άλλη κρέμα. Ανησυχώ. Γιατί η μέρα περνάει πολύ γρήγορα. Άλλο και αυτό πάλι. Δεν θέλω να γεράσω. Δεν θέλω να γεράσω. Είσαι τρελή. Όχι, είσαι τρελή. Ανδρέα, είναι τρέλα. Είναι τρέλα. Είναι καθαρή τρέλα. Η Άννα είναι τρελή. Η Άννα νομίζει πως είναι ερωτευμένη με τον Ανδρέα. Ενώ ο Ανδρέας νομίζει πως είναι ερωτευμένος με τη Χριστίνα. Ενώ η Χριστίνα δεν νομίζει τίποτα. Αλλά η Άννα νομίζει ένα σωρό πράγματα. Αυτό δεν φαίνεται. Είναι μια υπόθεση. Όχι. Είναι η υπόθεση του έργου. Κάνω ένα μπάνιο και έρχομαι. Ιδιότυπος φόνος. Ιδιοφυής δολοφονία. Ο κατάσκοπος που πέθανε από πλήξη. Τα μισά τα έχω διαβάσει. Γιατί διαβάζεις τόσα αστυνομικά? Γιατί μ' αρέσουν οι ιστορίες. Εμένα δεν μ' αρέσουν καθόλου οι ιστορίες. Το ξέρω. Αυτοί που δεν θέλουν ιστορίες είναι αυτοί που θέλουν την ησυχία τους. Θα μείνουμε πολύ σε αυτό το ξενοδοχείο. Όσο θα έχω λεφτά να το πληρώνω. Έχεις πολλά λεφτά. Τι κάνεις και έχεις πολλά λεφτά? Είμαι διευθυντής. Πάω το πρωί στο γραφείο μου και λέω μερικά ναι και μερικά όχι. Εγώ δεν έχω καθόλου λεφτά. Αυτοί που δεν έχουν καθόλου λεφτά γράφουν την ιστορία. Να γράψω ιστορία. Θα μπορούσα. Λίγο αργότερα, ο Βικ Μαλόου κατάλαβε ότι υπήρχε και μια άλλη αλήθεια στην υπόθεση. Μια αλήθεια κρυφή. Και τότε κατέληξε στο συμπέρασμα πως οι νεκρόσιμες ακολουθίες, τα ρέκβιεμ, δεν γράφονται μόνο για τους νεκρούς.
Ανδρέα! Ξέρεις γιατί σε χρειάζομαι? Γιατί με κάνεις και μιλάω. Πριν να σε γνωρίσω μιλούσα πολύ λίγο. Ή μάλλον όχι, δεν είναι αυτό. Πριν να σε γνωρίσω δεν φοβόμουν να μην μιλάω. Ενώ μαζί σου φοβάμαι να μείνω πολλή ώρα βουβός. Τι φοβάσαι? Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν φοβάμαι. Είναι που θέλω να βρίσκω συνέχεια κάτι να σου λέω. Και για να βρίσκω πρέπει να ψάχνω. Αυτό είναι. Με βγάζεις από την αδράνεια. Άννα! Άννα! Μη με κοιτάς. Δεν μου αρέσει να με παρακολουθούν μέσα στο σπίτι μου. Την αγαπάς? Μόνο σένα αγαπώ. Δεν θέλω να είμαστε σαν τους άλλους. Δεν είμαστε σαν τους άλλους. Είμαστε μοναδικοί. Ούτε γι' αυτό μ' αρέσει. Δεν θέλω να είμαστε μοναδικοί. Γιατί είναι σαν να είμαστε μόνοι. Θέλω να είμαστε κάτι άλλο. Αδυνάτησες, το ξέρεις. Δεν έφαγες τίποτα. Έφαγα. Δεν ήταν νόστιμο το κρέας. Αυτό που έφερες προχθές ήταν καλό. Αυτό δεν το βρίσκεις κάθε μέρα. Πότε θα έρθεις να σου κάνω ντολμαδάκια? Θα έρθω καμιά μέρα. Τα κάνει ωραία η μαμά σου τα ντολμαδάκια. Τα κάνω ωραία όταν μου φέρνεις καλό κιμά. Ό,τι μου δίνει ο Χασάπης δεν είναι μέσα στον κιμά να ξέρω αν είναι καλός. Ο κιμάς φαίνεται από το χρώμα. Να πηγαίνεις να ψωνίζεις μόνη σου. Καλά, καλά. Θέλεις ένα καφέ? Φτιάξε το αδερφού σου ένα καφέ. Πολλές φορές ήθελα να έρθω να σου σπάσω τα μούτρα. Άλλες φορές σκεφτόμουν να σου μιλήσω ευγενικά. Τώρα που είσαι εδώ μπροστά μου δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Σου συμβαίνει αυτό?
Κάτι πρέπει να κάνω για την Άννα και δεν ξέρω τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Η Άννα είναι δυστυχισμένη. Και εγώ αυτή τη στιγμή αισθάνομαι γελίος. Ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Έχουμε τύψεις για ό,τι κάνουμε και για ό,τι δεν κάνουμε. 10 χρόνια ήσουν αδερφός της γυναίκας μου. Βλεπόμαστε σε γιορτές, σε γενέθλια, σε κηδείες, σε μνημόσυνα. Μιλούσαμε για τα πολιτικά, για τις ταινίες που βλέπαμε, για τους άλλους. Αλλά τόσα χρόνια δεν τα καταφέραμε ούτε μια φορά να μιλήσουμε για τη ζωή μας. Σαν να φοβόμαστε. Σαν να ντρεπόμαστε. Σε συμπαθούσα πάντα. Θέλω να το ξέρεις αυτό. Έχεις δίκιο. Κάτι δεν πήγαινε καλά όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό που δεν πήγαινε καλά ήταν ότι νομίζαμε ότι όλα πάνε καλά. Έτσι όλα αυτά τα χρόνια μοιάζουν σαν χαμένα. Έτσι που το λες είναι σαν να μην έχουμε το δικαίωμα να χάνουμε ούτε τον καιρό μας. Αγγελέ, μεγαλώσαμε χωρίς να το καταλάβουμε. Μοιάζει σαν αστείο, αλλά είναι σοβαρό. Έχουμε ακόμα 10 χρόνια μπροστά μας, δεν έχουμε? Δύο μπύρες. Τέσσερα βάλς του Σοπέν. Η κόρη μου τα παίζει συνέχεια. Σ' αρέσει ο Σοπέν? Όταν ήμουν μικρός είχα δει τη ζωή του σε μια ταινία με τον Πολ Μιούνι και τη Μέρλ Όμπερον. Σε μια σκηνή, όπως έπαιζε σε ένα κοντσέρτο, έκανε αιμόπτηση πάνω στα πλήκτρα του πιάνου. Αυτό θυμάμαι από όλο το έργο. Δεν είναι περίεργο? Θυμάμαι το Σοπέν από μια λεπτομέρεια που το πιο πιθανό είναι να μην έγινε ποτέ έτσι. Θες να σου πω κάτι? Ναι. Θαυμάσιο πράγμα η σκέψη, αλλά ακόμα πιο θαυμάσια είναι η περιπέτεια. Η περιπέτεια. Ο Στάλιν αγαπούσε το σινεμά πιο πολύ από τον Τρούμαν. Και λοιπόν? Το πρώτο μας ραντεβού ήταν στο άγαλμα του Τρούμαν. Τι σχέση έχει αυτό? Μήπως υπάρχει πουθενά το άγαλμα του Στάλιν? Η περιπέτεια. Η περιπέτεια των αγαλμάτων. Η περιπέτεια της ιστορίας είναι μια περιπέτεια αγαλμάτων. Ο Στάλιν που δεν είναι εδώ και ο Τρούμαν που είναι εδώ και μάλιστα στο Παγκράτη. Ο Κάνινγκ στην πλατεία Κάνινγκος με τα τρόλεϊ και το ελληνικό Χόλιγουντ. Κανονικά θα έπρεπε τα αγάλματα των δρόμων να είναι στα μουσεία και τα αγάλματα των μουσείων στους δρόμους. Είμαι με το φίλο μου. Ένας ή και δύο μαζί.
πόσο κρατάει ένα πλάνο? Όσο χρειάζεται. Και μετά το πετάς και πας ένα άλλο. Το βρίσκεις ανήθικο, Άργησα. Πρέπει να πάω το γιο μου στο σχολείο. Σόφια, Σόφια είναι το όνειρό μας και η Άγια Μέρα δεν θα αργήσει. Έφτασε! Που το τιμημένο λαβαρό μας στα βουνά της Σόφιας απάνω θα στηθεί. Αγάπη μου, πρωί-πρωί, ακόμα δεν ανοίξαμε τα μάτια μας. Αφού ξέρεις, βέβαια, το πιάνο είναι το πάθος μου. Σου έχω πει 1000 φορές να παίζεις τις ώρες που δεν είμαι εδώ. Και προπάντων όχι, τα κοιμάμαι. Όταν δεν είσαι εδώ, δεν έχω διάθεση να παίξω. Χρειάζομαι κάποιον να μ' ακούει όταν παίζω. Δεν μπορώ να παίζω για τους τοίχους. Ναι, αλλά εγώ θέλω να μπορώ να ησυχάσουμε στο σπίτι μου, κατάλαβες. Εντάξει, ησύχασε. Όλο θέλεις να ησυχάζεις, σαν γέρος 100 χρονών. Για να σου πω. Αν θες να παίξεις, πάτα τη σουρτίνα. Δεν μ' αρέσει να παίζω με τη σουρτίνα. Καλύτερα να μην παίζω καθόλου. Εντάξει, παίξει όπως θες. Το ξέρω πως θα γύριζες. Αλληλοεξαφανιζόμαστε. Μπορεί να είναι και καλύτερα έτσι. Κάθε φορά που κάνουμε κάτι, έχουμε 50% πιθανότητες να έχουμε κάνει αυτό που πρέπει και 50% να έχουμε κάνει αυτό που δεν πρέπει. Άμα το σκεφτείς δεν είναι και τόσο τρομερό. Είναι. Εξαρτάται. Υπάρχουν και μερικοί που κάνουν λάθος 90 φορές στις 100. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Από εδώ και πέρα η ζωή μας πρέπει να γίνει σαν κινηματογραφική ταινία. Η Μέρη, παρακαλώ. Ευχαριστώ, θα ξαναπάρω. Ακόμα και ήταν να ξαναρχίσω την ιστορία μου 10 φορές, 100 φορές και πάντα να φτάνω στο ίδιο αδιέξοδο, παρόλα αυτά θα ξαναρχίσω 100 φορές. Αν δεν μπορέσω να συγκεντρώσω τις εικόνες σε ένα σύνολο γεμάτο νόημα, θα παρουσιάσω κάθε ξεχωριστό απόσπασμα όσο πιο σωστά μπορώ. Μα τι είναι τέλος πάντων αυτή η ιστορία σου? Δεν είναι μια ιστορία που μπορεί να τη διηγηθεί κανείς. Τουλάχιστον μπορεί να τη ζήσει κανείς. Γιατί η περιπέτεια είναι σχεδόν πάντα ένα ταξίδι στην Ανατολή? Γιατί στην Ανατολή κάτι ανατέλει, ενώ στη Δύση κάτι δει. Λες η εξήγηση να είναι τόσο απλή? Αμφιβάλλω. Αμφιβάλλω, άρα υπάρχω.
Κάθε τι δείχνει τώρα να γίνεται αναξιόπιστο και αμφίβολο. Ολόκληρη τη ζωή μου τη διαπερνάει μια απειλή. Κρυώνεις? Όχι. Νομίζεις ότι θα μπορέσουμε ποτέ να είμαστε όπως και πριν? Γιατί όχι. Δεν ξέρω. Ρωτάω. Από εδώ και πέρα, θέλω να ζήσουμε σαν να βρισκόμαστε μέσα σε ένα φιλμ του Hollywood.
λείπεις. Μ' αρέσουν τα ταξίδια. Εσένα? Εμένα μ' αρέσει να είμαι μαζί σου. Εσένα? Εμένα μ' αρέσει να είμαστε μαζί και να ταξιδεύουμε. Και εσένα? Εμένα μ' αρέσει να είμαστε μαζί όπου να είναι. Ανδρέα, πότε θα κάνουμε ένα ταξίδι? Μόλις τελειώσεις την ταινία, μου το έχεις υποσχεθεί. Τι να το κάνεις το ταξίδι? Άκου τι να το κάνω το ταξίδι. Ναι, τι να το κάνεις. Όπου και να πας βουνά και θάλασσα έχει. Δεν το ξέρεις αυτό? Είσαι για δέσιμο. Θεσσαλονίκη φτάνουμε. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη φτάνουμε. Σταμάτα αυτό το πιάνο. Αφού παίζω για σένα. Θες να παίζω για τους τοίχους? Πολύ καλά. Σας μιλάει αυτόματος τηλεφωνικής. Απουσιάζω για το weekend. Αφήστε το μήνυμά σας. Μερί. Σου μιλάω από μακριά. Είμαι ταξίδι στη Θεσσαλονίκη. Τι σκέφτεσαι? Τίποτα. Ξέρω. Δεν είναι εύκολο να αλλάξει κανένα ζωή. Μάλλον είναι αδύνατο. Δεν θέλω να αλλάξω ζωή. Αυτή είναι η ζωή μου. Εκείνο που θέλω είναι να τη ζήσω σαν ταινία. Να είμαι μέσα και έξω την ίδια στιγμή. Είναι η πρώτη φορά που δεν το πετυχαίνεις. Ξέρεις κάτι? Δεν σου πάει αυτός ο ρόλος. Δεν μπορείς να είσαι μέσα σε μια ταινία του Hollywood. Δεν μπορείς να ζήσεις μια περιπέτεια. Ούτε μέχρι τη Θεσσαλονίκη δεν μπορείς να φτάσεις. Κουβαλάς στην τσέπη σου βαρύδια. Σε φοβάμαι. Με φοβάσαι? Φοβάμαι ότι κι εγώ κάποτε θα γίνω σαν και εσένα. Απόψε θα έχει πανσέλινο. Το ξέρεις? Δεν το ξέρεις. Εμένα με τρελαίνει πανσέλινος. Εσύ δεν πιστεύεις αυτά, Σε ποια αυτά? Στα άστρα.
Διαβάζω το οροσκόπιό μου στην εφημερίδα. Εσύ? Εγώ δεν διαβάζω ποτέ το οροσκόπιό μου στην εφημερίδα. Και ξέρεις γιατί δεν διαβάζω ποτέ το οροσκόπιό μου στην εφημερίδα? Γιατί όλα αυτά είναι τρίχες. Έχεις μεθύσει. Μ' αρέσει να πίνουμε και να μεθάμε λίγο. Έχεις πιει πολύ. Αισθάνομαι καλά. Μας λείπει μουσική. Ο Ανδρέας είναι ανάμεσα στην Άννα και στη Χριστίνα. Η Άννα είναι, ας πούμε, η δεξιά και η Χριστίνα η αριστερά. Αλλά η εκλογή που θα έπρεπε να είναι δικιά του υπόθεση είναι σική από τη ζωή. Δηλαδή, για να μπορούμε να εκλέγουμε ελεύθερα, χρειαζόμαστε μια άλλη ζωή. Είσαι μεθυσμένη. Μερί. Λάθος. Συγγνώμη. Άννα! Άννα! Θέλω να ξέρω γιατί με αγαπάς. Γιατί είσαι έξυπνος. Εγώ θέλω να με αγαπάς γιατί είμαι όμορφος. Δεν είσαι ο πιο όμορφος άντρας που έχω γνωρίσει. Ούτε ο πιο καλός εραστής. Δεν ξέρω γιατί σε αγαπώ. Δεν ξέρω αν σε αγαπώ πια. Δεν με αγαπάς πια. Μ' αρέσει παλιά πόλη. Όταν ήμουν μικρή, μ' αρέσαν πιο πολύ πολυκατοικίες. Ανυπομονούσα να δω την πόλη να γεμίζει πολυκατοικίες. Γιατί δεν με αγαπάς πια? Δεν ξέρω. Δεν είναι όπως πρώτα. Τι δεν είναι όπως πρώτα? Τι δεν είναι όπως πρώτα? Αυτό το ταξίδι στη Θεσσαλονίκη. Δεν είναι όπως το φανταζόμασταν. Είναι. Γιατί να μην μπορούμε να ζήσουμε τη φαντασία μας. Ήταν απαραίτητο αυτό το ταξίδι στη Θεσσαλονίκη? Δεν αφήνεις τίποτα να εξελιχθεί ομαλά. Οι ήρωες σου δεν ξέρουν τι θέλουν. Μας έχεις εγκλωβίσει σε ένα παρανοϊκό ταξίδι. Μου είχες πει πως αυτή η ταινία θα ήταν μια περιπέτεια. Είναι μια περιπέτεια. Περιπέτεια? Θα σου λέγα. Ορίστε, πες μας, τι είναι η ταινία σου? Όταν κανείς δεν με ρωτάει, ξέρω τι είναι. Όταν κάποιος με ρωτάει, τότε δεν ξέρω ποιο.
Είναι αλήθεια ότι μας έχεις εγκλωβίσει σε ένα παρανοϊκό ταξίδι? Είναι αλήθεια. Είμαστε εγκλωβισμένοι σε ένα παρανοϊκό ταξίδι. Έχει δίκιο ο Ανδρέας. Πού είναι η περιπέτεια? Αυτό το κομμάτι του Σοπέν στο πιάνο είναι μια περιπέτεια. Όλα είναι μια περιπέτεια. Και η σκέψη της περιπέτειας και η περιπέτεια της σκέψης. Η περιπέτεια των δακτύλων πάνω στα πλήκτρα του πιάνου είναι το πάθος μου. Όχι. Ναι. Όχι. Χαίρετε. Τι κάνετε? Τίποτα. Εσείς τι σκέφτεστε? Ακριβώς σκεφτόμουν ότι γέρασα. Πριν 10 χρόνια ανέβαινα αυτές τις σκάλες τρέχοντας. Τώρα λαχανιάζω. Να παίρνετε το ασανσέρ. Το ασανσέρ δυστυχώς δεν μου λύνει το πρόβλημα. Το πρόβλημά μου δεν είναι ότι λαχανιάζω. Το πρόβλημά μου είναι ότι γέρασα. Πώς είναι όταν γερνάει κανείς? Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να ελπίζεις ένα καλύτερο μέλλον. Έχετε δίκιο. Γεια σας. Il y a un cheval qui va. Au pas, au pas, au pas, au trot, au trot, au trot, au galop, au galop, au galop, au galop, au galop. Il y a un cheval qui va. Au pas, au pas, au pas, au trot, au trot, au trot, au galop, au galop, au galop, au galop. Allez. Allez, jouez. Τα γάλατα να τα βάλω στο ψυγείο? Όπως νομίζετε. Εγώ στο σπίτι τα φυλάω στο ψυγείο. Δεν μιλάνε ελληνικά τα μικρά? Όχι, δεν μιλάνε. Είναι γαλάκια. Δηλαδή η γυναίκα μου ήταν Γαλλίδα. Και αν θέλετε να ξέρετε, είμαι χωρισμένος. Τα παιδιά μου ζουν στη Γαλλία με τη μαμά τους και μου τα στέλνει κάθε χρόνο στις διακοπές. Εγώ βρίσκω πως είναι εξαιρετικά άδικο. Όλος ο κόσμος περιμένει τις διακοπές για να ξεκουραστεί. Με μένα συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Είναι μια μεγάλη αδικία, κυρία Πόπη. Είναι μια μεγάλη αδικία σε βάρος μου. Ο καλό. Στο βάθος μπορεί να μην με ενδιαφέρει και τόσο πολύ να είμαι ηθοποιός. Πάντως, αν μια μέρα ανακαλύψω ότι έχει πάψει να με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, νομίζω ότι θα νιώσω τη μεγαλύτερη ανακούφιση της ζωής μου. Θα απελευθερωθώ από την εντύπωση ότι είμαι αναγκασμένος να κάνω κάτι επειδή νομίζω ότι είμαι πλασμένος γι' αυτό. Και ξέρεις, κιόλας έχω αρχίσει να προετοιμάζομαι γι' αυτό. Και τι θα μπορούσες να είσαι? Ξέρω, εγώ δεν ξέρω. Δεν έχει σημασία. Κολυμβητής. Να πηγαίνω για κολύμπι με την ίδια ευχαρίστηση που πηγαίνω στο θέατρο. Μα τότε δεν αλλάζει τίποτα. Είναι το ίδιο. Μπορεί, δεν ξέρω. Εσύ θα περάσει όλη τη ζωή κάνοντας ταινίες? Έχεις δίκιο. Πρέπει κάτι να αλλάζει για να μένουμε ίδιοι. Χθες το βράδυ είδα ένα όνειρο. Με κυνηγούσαν και δεν μπορούσα να τρέξω. Κι εγώ το βλέπω αυτό το όνειρο. Είναι εφιάλτης.
Τι γράφεις? Αντιγράφω το ρόλο μου. Έτσι τον μαθαίνω καλύτερα. Χθες το βράδυ είδα ένα όνειρο. Τι όνειρο? Όχι εγώ, ο άλλος Ανδρέας. Όταν τελειώσει αυτή η ταινία, τι θα κάνεις? Θα ψάξω να βρω δουλειά. Ίσως στο θέατρο, ίσως καμιά άλλη ταινία. Ελπίζεις ακόμα ότι θα γίνεις ο Μάρλον Μπράντο? Ώρες έχω την εντύπωση πως με μισείς. Γιατί να σε μισώ? Γιατί το καταλαβαίνω. Όταν γνωριστήκαμε μου έλεγες ότι θα γίνεις ο νέος Μάρλον Μπράντο. Είμαστε πολύ νέοι τότε. Μπορούσαμε να λέμε ό,τι θέλουμε χωρίς να αισθανόμαστε γελοί. Του Ανδρέα σαν σύνολο. Νομίζεις ότι μπορεί να είναι διαφορετική από τα κομμάτια που την απαρτίζουν? Ο Σαββόπουλος. Διονύση! Συναντιόμαστε μέσα σε ταινία μετά από 10 χρόνια ακριβώς. Από τα χρώματα της Ήριδος. Άσπρισες. Περνούν τα χρόνια. Και πάχινες. Πάχινα, αλλά κατά βάθος εξακολουθώ να είμαι λεπτός άνθρωπος. Εσύ στη νέα. Διάφορα. Εσύ? Πράσινο. Χαριτωμένα παιδάκια. Δεν είναι καθόλου χαριτωμένο. Είναι δύο τέρατα. Η κακία τους ξεπερνάει τα όρια του ανθρώπινου νου. Δεν είναι αλήθεια, είναι δύο αγγελούδια.
Δεν θα φύγετε? Θα μείνω κι άλλο, μπορείτε να φύγετε. Με συγχωρείτε, σε συμβαίνει τίποτα? Μήπως μπορώ να σας βοηθήσω? Μήπως έχετε ένα Valium των 10 μιλιγκράμμ? Μπορώ να σας δώσω 2 των 5. Τα έχω πάντα μαζί μου. Καμιά φορά εκνευρίζουμε στη δουλειά, στο σπίτι. Υποφέρω και από αϊπνία. Επιτρέπετε? Καθίστε. Το έκανε ο Μακαρίτης, ο άντρας μου, για γκαρσονιέρα του. Τελικά όμως πέθανε μόλις τέλειωσε και δεν πρόκανε να το χαρεί. Ελπίζω να το χαρείτε εσείς. Έχει τα πάντα. Δεν χρειάζεται τίποτα. Μπορείτε να μπείτε με μια οδοντόβουρτσα. Να μου τηλεφωνάτε κάθε μήνα, να έρχομαι να εισπράττω το νίκη. Θα σας το φέρνω εγώ. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωρήσω. Μα δεν είναι ταλαιπωρία. Για μένα είναι διασκέδαση. Μα δεν κάνω τίποτα σπουδαίο στη ζωή μου. Κανένα ψώνιο. Ταχυδρομώ κανένα γράμμα που και που. Τώρα θα έχω και μια φορά το μήνα να έρχομαι σε εδώ. Με κάνετε ευτυχισμένη χωρίς να το θέλετε.
Άγγελε. Ξέρεις τι ώρα είναι? Δεν μπορώ να κοιμηθώ τα βράδια. Μόλις βρίσκω το φως από το κεφάλι μου, περνάει μια ολόκληρη κινηματογραφική ταινία. Πάμε μια βόλτα. Έχω τα παιδιά. Tu n'es pas drôle, toi. Τι λέει? Λέει ότι δεν σε βρίσκει διασκεδαστικό. Vous n'êtes pas drôles tous les deux. Μας βαριέται. Μας βρίσκει πληκτικούς. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Μας κάνετε ένα γύρο? Είμαστε κλειστά τέτοια ώρα, κύριε. Σας παρακαλούμε πολύ. Δεν γίνεται, κύριε. Ξέρετε, είναι κάτι πολύ σημαντικό για μας. Θέλουμε να εξυψωθούμε στα μάτια των παιδιών. Δεν μ' αρέσουν τα Λούνα Πάρκ, τα πάρκα, το τσίρκο, ο Καραγκιόζης και χιλιάδες άλλα πράγματα. Είναι αδύνατο να γίνεις ένας άλλος, ενώ είναι ανυπόφορο να μένεις ο ίδιος. Η τρέλα είναι δίπλα μου. Δεν έχω παρά να της απλώσω το χέρι. Αλλά εγώ αντιστέκομαι. Τα παιδιά μου έχουν δύο πατρίδες, δύο οικογένειες, δύο θρησκείες, δύο γονείς, δύο μάτια, δύο πόδια, δύο χέρια, διότι είναι εξαιρετικά. Εξαιρετικά ή απόψε δεν θέλω να είμαι μόνος. Αύριο γυρίζω οριστικά στην κανονική ζωή. Όλοι μου λέγανε να κάνω ένα ταξίδι. Σε αυτές τις περιπτώσεις όλοι συνιστούν ένα ταξίδι.
Ξέρεις τι διάβασες σε ένα βιβλίο? Πως ακόμα και το μέλλον δεν μας ανήκει. Σε μερικές δεκαετίες δεν θα είμαστε παρά οι άνθρωποι της περασμένης χιλιετηρίδας. Θα κάνουμε ένα παιδί. Αγάπη μου, γεια σου. Φεύγω. Θα γυρίσω κατά τις 5. Το φαίνε πάνω στο μάτι. Ναι. Γεια σου, Άγγελε. Μια χαρά. Η Άννα έχει βγει. Θα γυρίσει στις 5. Το μνημόσυνο είναι αύριο, το ξέρω. Θα σε δούμε εκεί. Εντάξει, αύριο.
Τι θα κάνεις τώρα που τελειώσει η ταινία? Δεν ξέρω. Δεν έχω τίποτα. Να σε πάω. Θα περπατήσω λίγο. Παίρνε κανένα τηλέφωνο. Να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί σκότωσες τον Ανδρέα? Γιατί αντιπαθώ αυτούς που πεθαίνουν από φυσικό θάνατο. Στο κινηματογράφο ο θάνατος σκηνοθετείται ακριβώς όπως και η ζωή. Είσαστε τυχεροί εσείς οι κινηματογραφιστές. Μπορείτε να τα κάνετε όλα μια ταινία. Ακόμα και το θάνατο. Δεν είναι αλήθεια. Τι δεν είναι αλήθεια? Δεν ξέρω. Αυτό για το θάνατο. Ή αυτό για τη ζωή. Hello? Mary. Hello? Mary. Merry what? Merry Christmas. Η μοναξία του σκηνοθέτη πάνω στο πλατό, ανάμεσα σε δεκάδες πρόσωπα, σε τελευταία ανάλυση είναι η ίδια με τη μοναξιά του συγγραφέα μπροστά σε μια άσπρη κόλλα χαρτί, ή με τη μοναξιά του ζωγράφου μπροστά στο άσπρο τελά, ή με τη μοναξιά του ορειβάτη στα 8.000 μέτρα μπροστά σε μια μάσκα οξυγόνα. Είναι ίδια? Νομίζω. Το πιστεύεις?
Πιστεύω σε κάτι απολύτως εφήμερο και αφιλόδοξο.